5 hot κουρέματα που ζητάνε στο κολονάκι. Torn bangs, που είναι αυτά τα ανάλαφρα φρατζάκια με μήκος, που πάντα γλυκαίνουν το πρόσωπο, χωρίς να κάνεις μεγάλη αλλαγή, αλλά άμα κάνεις μόνο τα torn bangs φαίνεται μια ωραία αλλαγή. Whimsy Pixie είναι το αγαπημένο μου κούρεμα φέτος και πολύ hot. Προσαρμόζεται πολύ ωραία με τις γωνίες, γλυκαίνει πολύ το πρόσωπο και δίνει μια φυσικότητα στο μαλλί. Το Italian Bob είναι το νούμερο 1 αυτή τη στιγμή. Είναι ένα κούρεμα στο καρέ με λίγο φράτζα, δίνει στυλ και κίνηση και ζεσταίνει αρκετά το πρόσωπο. Boho Long Hair είναι επίσης πιο κοντές φράτζες, γλυκαίνει το πρόσωπο, είναι με πολλές μύτες στο τελείωμά του και κάνει μια φυσικότητα και ταιριάζει επίσης σε πολλές γυναίκες και αναλόγως και το στυλ που έχει με το ντύσιμο κτλ. Τέλος, το Boy Bob είναι ένα πάλι από τα κουρέματα που επικρατεί φέτος. Όπως καταλαβαίνεις, τα short hair συνεχίζουν να είναι και φέτος δημοφιλή. Δεν έχει να κάνει με την τάση, το τι πρέπει να κάνεις, αλλά το πώς νιώθεις μέσα στο κούρεμά σου και στο στυλ σου. Εάν ακόμα δεν έχεις αποφασίσει, εάν θες να έχεις κοντό, μεσαίο ή μακρύ μήκος μαλλιού, μπορείς να κλείσεις ένα ραντεβού μαζί μου, δωρεάν, για συμβουλευτική.